Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Από το Δημοτικό Στάδιο θα παρακολουθήσουμε τον τελικό του κυπελουχίου ανάμεσα στην Δάφνη Δαφνών και τον Ηρακλή Θημιανών. Τελικός κυπελουχίου για την χρονιά 2014-2015. Τώρα ένα επιθετικό φάουλ που σφυρίζεται εκεί πάνω στον Σεζένια και η μπάλα για την ομάδα της Δάφνης. Σταμάτης Ξίδας και Κλήτος Κανετίδης στους πάγκους των δύο ομάδων. Τώρα το πλάγιο μες στην περιοχή. Προσπαθεί μόνος του εκεί με το στήθος, προσπάθησε εκεί ο Μουλάκης να σπρώξει την μπάλα στα δίκτυα. Διαμαρτύρηκε για κάποιο σπρώξιμο που του έγινε πάνω στη φάση. Στους δύο ημιτελικούς η Δάφνη απέκλεισε τον Βαρβασιακό εδώ σε αυτό το γήπεδο με 5-0. Ο Ηρακλής 1-0 το πυργεί εντός έδρας. Νέο πλάγιο τώρα για την ομάδα του Ηρακλή. Πάλας τώρα κοντρολάρει. Προσπαθεί τώρα ο Πάλας, κόβεται. Μουλάκης εκεί. Τέτερης προσπαθεί τώρα, γεμίζει μες στην περιοχή. Κόβουνε της Δάφνης. Ψάχνουν ένα διάδρομο εκεί του Ηρακλή. Ένα σούτ που κάνει τώρα ο Σκανδάλης, η μπάλα πάει out. Μέσα στην περιοχή κόβει ο Σεζένιας. Ζαμπετάκης, Πουλιός. Παραχωρεί πλάγιο. Όσο πέφτει ο ήλιος αυξάνεται και το κρύο στο Δημοτικό Στάδιο. Το σούτ που κάνει και ο Πάλας στην εκτέλεση αυτή του φάουλ. Λίγο πάνω από τα δοκάρια του Ζαντιώτη. Ο Καλαμάκης τώρα στο πλάγιο. Φεγκουδάκης. Να δούμε τώρα. Προσπαθία από πίσω. Φάουλ που δίνεται, να δούμε. Και θα έχουμε και την κίτρινη κάρτα στο Θοδωρίδη. Πάνω στον Αφεντή. Σκανδάλης τώρα πάνω στην μπάλα με τον Πουλιό. Όλος ο κόσμος στην περιοχή του Ζαντιώτη. Εκτελεί ο Πουλιός. Τελείωσε άστοχο όμως η εκτέλεση. Και κανείς στην πορεία της μπάλας. Σε ένα χώρο που δεν υπάρχει κάποιος συμπαίκτης του. Να δούμε τώρα αν θα ανοιχτεί η Δάφνη. Εκεί ο Φεγκουδάκης ήταν σε θέση, δεν κουνήθηκε. Σεζένιας τώρα προσπαθεί. Ένα πολύ σκληρό φάουλ. Τώρα ο Καλαμάκης και αυτός και την κάρτα. Πέμπτος παίχτης της Δάφνης που δέχεται και την κάρτα. Μιλιώτης, Καλαμάκης, Θεοδωρίδης, Σεζένιας έχουν κόκκινες κάρτες και κίτρινες κάρτες και ο Μαγκίνας που έχει αποχωρήσει. Που φεύγει μόνος του εκεί πέρα ο Μουλάκης, μόνος του απέναντι από το Ζάτι και το 1-0. Ο Στέφανος Μουλάκης ανοίγει το σκορ εδώ στο Δημοτικό Στάδιο για την ομάδα της Δάφνης. Καϊμάκης και με τη μπάλα πίσω στον Τομάζο. Φάουλ που ζητάει και ο Τομάζος, τον πετάξανε κάτω. Συνεχίζεται όμως το πλεονέκτημα. Ζαμπετάκης, κόρνερ. Μέχρι στιγμής το γκολ του Αϊθαλή του Στέφανου Μουλάκη χωρίζει τις δύο ομάδες.
Και τώρα έχουμε φάουλ τώρα που αποδεικνύει ο Κάτσαρης. Κόβουν εκεί οι Δαφνούσοι όπως σε πλάγιο. Ο Ζαμπετάκης γεμίζει. Κεφάλια που γίνεται προς τα πίσω. Διώχνει τελευταία στιγμή και ο Μιλιώτης. Κλίμης διώχνει την μπάλα σε πλάγιο. Όλος ο Ηρακλής μπροστά. Να δούμε θα πάει και ο Σαββίδης σε λίγο. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Αν θέλει ο Ηρακλής να πετύχει κάτι σε αυτό το παιχνίδι, να δούμε, διώχνει εκεί πέρα ο Ελευθερίου. Είναι εκτός θέση ο Σαββίδης, να δούμε τώρα. Άργησε χαρακτηριστικά. Ο Σκουρλής πάει μόνος του τώρα. Πάνε στον Σαββίδη. Ήταν εκτός εστίας, μπορούσε να τον είχε κρεμάσει από το κέντρο. Λίγη το παιχνίδι, ο Κάτσαρης. Η Δάφνη Δαφνώνα. Δεύτερο συνεχόμενο κύπελο απέναντι στον Ηρακλή. 1-0 αυτή τη φορά. Πέρσι με 2-0. Πανηγυρισμοί 3-5 για την ομάδα του Κλήτου Κανετίδη. 3 τα τελευταία 5 χρόνια κύπελα. Ένα το κύπελο στην ιστορία της. Αρχίζουν οι πανηγυρισμοί στο χώρο του κέντρου. Για την απονομή παρακαλεί το αντιπρόεδρος της ΕΠΣΧΙΟΥ, κύριος Κουκής. Για όσους δεν γνωρίζετε, την απονομή εκτελεί ο βουλευτής Χίου της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Μηταράκης. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Μη σπρώχνεστε! Καλά ήταν,